Πραγματοποιείτε σήμερα κάποια διαμαρτυρία εδώ στη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας? Ναι, ναι, κάναμε αποχή και δηλώσαμε κάποιους πολύ βασικούς λόγους. Ναι. Ένας από αυτούς είναι ότι η χρήση μάσκας πολλές φορές από τους καθηγητές γίνεται καταναγκαστική γιατί δεν μας αφήνουν ούτε μια φορά να πάρουμε αναπνοή. Που είναι, καταλαβαίνετε, πολύ δύσκολο για εμάς. Η τάξη σας πόσα άτομα έχει? Η τάξη μας είναι αυτό που θα έλεγα τώρα. Είναι 25 άτομα μέσα σε μία τάξη, πράγμα που δεν θα έπρεπε να γίνεται. Και σύμφωνα με αυτό που είπε η κυρία Νίκη Κεραμέως, υπουργός Παιδείας, είναι τουλάχιστον καταστροφικό να κολλήσει από τα 25 που είμαστε πλειοψηφία, τα 13 για να κλείσουμε. Διότι άμα κολλήσει τα 13, αυτό σημαίνει ότι έχει κολλήσει όλη η τάξη περίπου. Πρέπει, είναι καταστροφικό, πρέπει να πάρουμε ουσιαστικά μέτρα για την πρόληψη των προβλημάτων σε καιρούς πανδημίας. Πρέπει να πάρουμε και για τις εκδρομές, πρέπει να γίνονται πάντα με ασφάλεια. Είχε πει κιόλας ότι άμα γίνουν καταλήψεις, εμείς δεν κάναμε καταλήψεις, κάναμε αποχή. Ότι να τα κάνουμε από WebEx. Πρέπει όλες οι μαθητές, είτε αυτοί που είναι στην κατάληψη σε άλλα σχολεία, θα κάνουν το δικό τους αγώνα. Από τη στιγμή που κάνουν το δικό τους αγώνα, πρέπει και οι έξω να πούνε ένα όχι στα WebEx, όχι στο ένα, όχι στο άλλο. Μόνο έτσι θα μπορέσουμε μαζικά να παλέψουμε και να καταφέρουμε όλα αυτά που ζητάμε. Μάλιστα. Εσύ θα συνεχίσετε και με άλλες εποχές στη διάρκεια ή αυτό θα είναι η μόνη σας η σημερινή? Αυτό δεν το γνωρίζουμε, θα αποφασιστεί τις επόμενες μέρες από κοινού. Υπάρχει περίπτωση να προχωρήσετε και σε κατάληψη? Θα το δούμε αυτό. Δεν τίποτα δεν είναι σίγουρο. Τώρα μιλήσατε με τη διευθύντρια της δευτεροβάθμιας? Τώρα μιλήσανε, δεν μίλησα εγώ, μιλήσανε άλλα άτομα από το σχολείο μου και από άλλα σχολεία. Μιλήσανε με την πρωτοβάθμια και μιλούσα. Δευτεροβάθμια. Δευτεροβάθμια. Και δηλώσανε όλους τους λόγους που είμαστε εμείς εδώ τώρα.